Δευτέρα, 19 Σεπτεμβρίου του 1922. Άφιξη μεγάλου κύματος προσφύγων μετά την καταστροφή της Σμύρνης στο λιμάνι του Βόλου. Περιγραφή της είδησης στην εφημερίδα του Βόλου Θεσσαλία. Η χθεσινή μέρα ήταν τραγικών συγκινήσεων δια την πόλη μας. Εις τον λιμένα μας έφτασαν τα πρώτα κύματα της Μεκρεσιατικής Συμφοράς. Από το μεσονύκτιον ήδη είχε καταπλέψει στον λιμένα το υπεροκεάνιο Μεγάλη Ελλάς, με το θλιβερό φορτίον 3.000 προσφύγων. Γέμισε η Ελλάδα με καραβάνια προσφύγων, νοπές οι μνήμες της καταστροφής. Η κυρία Μακρίνα Κουρδία φυγείται. Αυτές είναι οι τελευταίες μέρες στην Μικρασία. Ναι, τελευταίες μέρες. Στεναχωρήθηκαν για την περιουσία τους. Αφού ήρθαν εδώ γυμνοί, δεν στεναχωρήθηκαν. Δεν χάρηκαν όμως και λίγο που θα επέστρεφαν στην πατρίδα. Δεν ήξεραν εδώ πατρίδα, εκεί γεννηθήκαν. Εκεί μέναν. Εκεί ο παππούς μου, εκεί γεννήθηκε. Δεν έφυγαν από εδώ και πήγαν εκεί και ήθελαν να ξαναγυρίσουν. Για την Ελλάδα ήρθαν για πρώτη φορά και μείναν εδώ. Το Δημοτικό Συμβούλιο του τότε Δήμου Παγασσών αποφάσισε να δημιουργήσει προσφυγικό συνοικισμό. Τα εγγένεια της θεμελίωσης του νέου οικισμού πραγματοποιήθηκαν στις 15 Αυγούστου του 1923 με υπόσχεση ότι η ανέγερση θα ολοκληρωθεί το συντομότερο δυνατό. Σύμφωνα με το βιβλίο του Δημήτρη Κωνσταντάρα. Απόγευμα λοιπόν του 15 Αύγουστου του 1923. Ώρα 6. Μετά τον αγιασμό, ο νομάρχης κύριος Τσιτσίλιας πήρε μυστρή και λάσπη και έχτισε την πρώτη πέτρα. Έθεσε τον θεμέλιο λίθον συγκινημένος και εκείνη τη στιγμή φώναζε το όνομα του συνοικισμού. Νέα Ιωνία. Εν τω μεταξύ, η ζωή στα τετράγωνα συνεχιζόταν. Βρισκόμαστε στο τέλος του έτους 1924. Με έκδηλη χαρά την παραμονή των Χριστουγέννων, Τετάρτη 24 Δεκεμβρίου 1924, οι κάτοικοι του προσφυγικού συνοικισμού διαβάζουν για μια ξεχωριστή γιορτή που αναγγέλλεται στην εφημερίδα Ταχυδρόμος. Θα γίνουν τα επίσημα εγγένεια του προσφυγικού του συνοικισμού. Άλλη μία φορά, στην τελετή του θεμέλιου λίθου, το 15 Αύγουστο του 1923, την πρώτη μέρα στο συνοικισμό τους, χάρηκαν, συγκινήθηκαν και δάκρυσαν. Την Κυριακή, 28 Δεκεμβρίου του 1924, τελευταία Κυριακή του χρόνου, γιορτάστηκε το ιστορικό γεγονός για τη Νέα Ιωνία. Το πρωί, 10 η ώρα, συγκεντρώθηκαν στη Μεγάλη Πλατεία όλοι, επίσημοι και λαός, και οι νέοι κάτοικοι του συνοικισμού παρακολούθησαν την τελετή των εγγενείων. Την επόμενη μέρα, 29 Δεκεμβρίου του 1924, ο Ταχυδρόμος περιγράφει σε μεγάλο δύστιλο άρθρο το μεγάλο γεγονός. Ύστερα από 2,5 σχεδόν έτη, συνετελέστηκε στην πόλη μας το πρώτο βήμα δια την ολοκληρωτική αποκατάσταση των προσφύγων. 2,5 έτη στιβαγμένοι στις αποθήκες, επερίμεναν τη στιγμή που θα τους περάσουν στις κάμαρες, όπως έλεγαν. Βεβαίως ο συνοικισμός έχει και τις ελλείψεις του. Αλλά όλα θα διορθωθούν σιγά-σιγά και το κράτος και οι ίδιοι οι πρόσφυγες θα φροντίσουν. Και έτσι βαθμιδών ο συνοικισμός θα μεταβληθεί σε μια ωραία συνοικία της πόλεως μας. Ευάστες της αποκαταστάσεως των προσφύγων ετέθησαν και ευχόμεθα πολύ γρήγορα να ανακτήσουν, αν όχι μόνο την πρώτη των ευμάριαν και άνεση, αλλά και την συναίσθηση ότι βρίσκονται σε μια νέα πατρίδα, που τους αγαπά, τους συμπονεί και θα τους βοηθήσει όσο μπορεί.